Παρακαλώ, παρακαλώ, παρακαλώ. Ησυχία. Πρέπει να πάτε στο λοιμοκαθαρτήριο. Έτσι είναι ο νόμος. Εκ μέρους του προσωρινού συμβουλίου έχω την τιμή να σας παρουσιάσω το νέο επίτροπο απεσταλμένο του Υπουργείου Περιθάλψεως. Τον καθηγητή Δημήτριο Γαλάνη. Τώρα πώς έρθεις μητέρη εδώ. Είναι μακριά. Μακριά. Πως οι συνθήκες εις το πρότυπο απολυμαντήριο στην Καραπουρνού είναι άψογες. Γιατρέ! Γιατρέ, έλα γρήγορα! Από εδώ! Γιατρέ! Σε μία ώρα, στο γραφείο μου, για πλήρη ενημέρωση, αγγελική. Δεν υπάρχει αμφιβολία. Έχει πάρει από αυτή την παρτίδα κινήνης. Μάζεψε ό,τι έμεινε. Μην είναι δύσκολος. Τώρα θα τα πάρω μαζί μου φεύγοντας. Δεν πρέπει να μείνει ίχνος. Πήγαινε. Έρχεται ο υπουργός από την αυλή του Βενιζέλου. Θα τον υποδεχτούμε με τα βαΐων και κλάδων οι Βενιζελικοί. Φρόντισε να τους το χαλάσουμε. Βάλε κόσμο. Το σύνθημα το ξέρεις. Ήκαδε να έρθουν τα παιδιά μας πίσω. Και ο βασιλιάς να έρθει. Αυτό για την ώρα σου. Για την ώρα. Γιατί θα τον φέρουμε. Το βράδυ μια πρώτη συγκέντρωση. Στο γραφείο μου να οργανωθούμε. Το νου σου. Είναι φοβερό. Θα το ερευνήσω. Θα το ερευνήσετε. Αύριο το βράδυ, μια επίθεση στα γραφεία τους θα στείλει το μήνυμα το τι έχει να γίνει όταν έρθει ο υπουργός περιθάλψεως στη Θεσσαλονίκη. Στο καραμπουρνάκι από το χημικό εργαστήριο του νοσοκομείου. Ποιος και ενημέρωσα. Ενημέρωσες. Και σημείωσα. Εντάξει. Όλα υπό έλεγχο. Σίγουρα. Μπαμπα. Οποία έκπληξη. Καλημέρα. Καλημέρα. Τι κάνετε εσείς οι δύο? Συνομωτείτε. Ας διεύουμε φυσικά. Κύριε Ματά, δεν έχετε υπηρεσία σήμερα? Νομίζω πρέπει να ξεκινήσουμε. Έχουμε και μία απόσταση να διανύσουμε. Δεν έχει έρθει ακόμη ο... αυτός ο γιατρός. Κύριε Επίτροπε, οφείλω να αναφέρω πως δεν είναι ιδιαίτερα αξιόπιστος. Συνεχώς προσπαθεί να δημιουργεί εντυπώσεις. Σώθηκε ένα παιδί αυτό, εσείς το λέτε επικίνδυνη ενέργεια. Ως αποτέλεσμα, θαυμάσιο και μπράβο σας. Αλλά όλες οι άλλες ενέργειες, παράτυπες. Να μην πω παράνομες. Σκεφτείτε το, Αγγελική. Εγώ είμαι ο συντάκτης του προβλήματος. Σχεδόν αναμενόμενο, πάτερ. Θα σας ζητήσω να ευθύνεστε.